Υπάρχουν κάποια μέρη που, αν και βρίσκονται μία ανάσα από την καθημερινή μας διαδρομή, μοιάζουν χαμένα σε μία άλλη διάσταση. Καλώς ήρθατε στο παλιό στρατόπεδο Ανδρικάκη, έναν χώρο που για τους περισσότερους είναι απλά ένα σύνολο από γκρίζα κτίρια. Όταν όμως το κοιτάξεις από ψηλά, η εικόνα αλλάζει. Η βουή της πόλης χάνεται και την θέση της παίρνει μια απόλυτη, σχεδόν επιβλητική σιωπή. Κάποτε εδώ μέσα χτυπούσε η καρδιά της στρατιωτικής ζωής της περιοχής. Το στρατόπεδο πήρε το όνομά του από τον ήρωα αντισυνταγματάρχη Ανδρικάκη και για δεκαετίες υπήρχε το σπίτι για χιλιάδες νέους. Όλα αυτά όμως ανήκουν στο παρελθόν. Πριν από αρκετά χρόνια οι πύλες κλείδωσαν, οι μονάδες αποχώρησαν και οι άνθρωποι έφυγαν, αφήνοντας πίσω τους μόνο γυμνούς τοίχους. Και τότε ξεκίνησε η μεγαλύτερη αλλαγή. Όταν ο άνθρωπος αποχωρεί, η φύση δεν χάνει χρόνο, παίρνει αμέσως πίσω ό,τι της ανήκει. Κοιτάξτε αυτά τα πλάνα. Τα δέντρα έχουν πλέξει τα κλαδιά τους ανάμεσα στα χαλάσματα. Οι ρίζες σπάνε το τσιμέντο. Το πράσινο σκεπάζει τις άλλοτε καθαρές πλατείες αναφορών. Τα σπασμένα παράθυρα κοιτάζουν το κενό. Είναι μια ομορφιά άγρια, μελαγχολική, αλλά ταυτόχρονα μαγευτική. Ένα σκηνικό μεταποκαλυπτικό που σε κάνει να αναρωτιέσαι. Πόσο εύκολα μπορεί να χαθεί οτιδήποτε θεωρούμε μόνιμο? Αυτή ακριβώς η ιδιαίτερη απόκοσμη ατμόσφαιρα ήταν που δεν άφησε ασυγκίνητο ούτε το ίδιο το Hollywood. Πριν από λίγα χρόνια η περιοχή μας τράβηξε τα βλέμματα μεγάλων διεθνών παραγωγών. Το παλιό στρατόπεδο Ανδρικάκη μαζί με το ιστορικό καπνολογικό Ινστιτούτο μεταμορφώθηκαν σε ένα τεράστιο κινηματογραφικό πλατό. Διάσημοι ηθοποιοί, σκηνοθέτες και συνεργεία περπάτησαν σε αυτά τα ερείπια, δίνοντας στο χώρο μια εντελώς νέα, απρόσμενη διάσταση. Η εγκατάλειψη έγινε τέχνη και η σιωπή μετατράπηκε σε κινηματογραφικό κάδρο. Σήμερα το Ανδρικάκη στέκει ακόμα εκεί, ένα ζωντανό μνημείο της ιστορίας της δράμας που περιμένει υπομονετικά να δει τι του επιφυλάσσει το μέλλον. Μέχρι τότε θα συνεχίσει να κρύβει τα μυστικά του κάτω από την πυκνή βλάστηση και να μας θυμίζει ότι η ομορφιά κρύβεται μερικές φορές στα πιο ξεχασμένα μέρη. Εσείς είχατε φανταστεί ότι δίπλα μας κρύβεται ένα τέτοιο σκηνικό?